Εδώ που βρισκόμαστε, παιδιά, η πλατεία ονομάζεται Πλατεία Εβραίων Μαρτύρων. Εδώ βρίσκεται το μνημείο του Ολοκαυτώματος για τους Αρτηνούς Εβραίους. Παλιά, εδώ υπήρχε μια συναγωγή, μία από τις δύο που υπήρχαν στην Άρτα στη σύγχρονη εποχή. Η συναγωγή αυτή, επειδή ακριβώς ήταν των Ελλήνων Εβραίων, ονομαζόταν Γκρέκα. Ήταν η παλιότερη από τις δύο συναγωγές που υπήρχαν. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Έχετε καθόλου πληροφορίες για το πότε απήγησαν οι πρώτοι Εβραίοι εδώ στην Άρτα? Για την Άρτα και γενικώς για τον ελλαδικό χώρο δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για το πότε πρώτο ήρθαν. Πιθανότατα με την παρακμή της Νικόπολης ήρθαν στην Άρτα. Σίγουρα η Άρτα έχει μία από τις πιο παλιές κοινότητες στην Ελλάδα, μία πολύ σημαντική κοινότητα η οποία γέννησε άλλες κοινότητες. Γνωρίζουμε ότι από την Άρτα έφυγαν Εβραίοι και πήγαν στα Γιάννενα. Αρτηνοί Εβραίοι υπήρχαν στο Αγρίνιο. Αρτηνοί Εβραίοι πήγαν στην Πάτρα και αναζωογόνησαν την πολύ μικρή κοινότητα που υπήρχε εκεί. Αρτηνοί Εβραίοι ίδρυσαν την κοινότητα της Πρέβεζας το 19ο αιώνα. Η κοινότητα ήταν στην νεότερη εποχή, δεν ήταν πολύ μεγάλη, όμως ιστορικά υπήρξε πολύ σημαντική. Να ρωτήσω το κάτι ακόμη? Βεβαίως. Εδώ πέρα που βρισκόμαστε, το σύμβολο τι σημαίνει? Αυτό είναι το δέντρο της ζωής. Τώρα, εγώ δεν είμαι ειδικός σε θρησκευτικά θέματα, είναι ένα εβραϊκό σύμβολο το οποίο τέθηκε στο μνημείο για να τιμήσει τους νεκρούς Αρτηνούς Εβραίους. Να σας ρωτήσω, σήμερα στην Άρτα υπάρχουν ακόμα Εβραίοι κάτοικοι? Όχι. Στην Άρτα δεν υπάρχουν Εβραίοι από τις αρχές της δεκαετίας του 60. Στις 24 Μαρτίου του 1944 οι Ναζί μάζεψαν όλους τους Εβραίους, τους έβγαλαν από τα σπίτια τους με τη βία, δημιούργησαν ένα ανθρώπινο κονβόι, τους οδήγησαν στην πλατεία Κιλκής, εκεί που σήμερα υπάρχει το ξενοδοχείο Κρόνος. Τότε ήταν ο κινηματογράφος που λεγόταν Ορφεύς. Τους έκλεισαν μέσα και μετά από 2 μέρες, αφού ήρθαν και οι Εβραίοι της Πρέβεζας, μπήκαν σε φορτηγά και οδηγήθηκαν στο Αγρίνιο, στην Πάτρα και μετά στην Αθήνα, όπου μπήκαν στα τρένα με προορισμό τα στρατόπεδα συγκεντρώσεων. Μετά τον πόλεμο γύρισαν Εβραίοι στην Άρτα? Γύρισαν ελάχιστοι από τα στρατόπεδα που κατόρθωσαν να επιζήσουν και κάποιοι λίγοι που απέφυγαν τη σύλληψη και κρύφτηκαν στα γύρω χωριά. Η κοινότητα μεταπολεμικά είχε λιγότερα από 70 μέλη, ενώ προπολεμικά είχε περίπου 400. Βέβαια, το μνημείο αναφέρει ότι οι Αρτηνοί Εβραίοι ήταν 324 τα θύματα, όμως Αρτηνοί Εβραίοι δεν συνελήφθησαν μόνο στην Άρτα, συνελήφθησαν και στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, ακόμα και στο εξωτερικό. Οπότε οι Αρτηνοί που πέθαναν στο Ολοκαύτωμα ήταν πολύ περισσότεροι. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι, για να το βάλετε στο μυαλό σας, είναι να φανταστείτε ότι κάποιοι με διαφορετική θρησκεία από εσάς, γείτονές σας, άνθρωποι από τους οποίους αγοράζετε ρούχα, συμμαθητές σας, ξαφνικά εξαφανίζονται και δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν στην πόλη, δεν υπάρχουν καθόλου, εξαφανίζονται. Αυτό είναι πολύ οδυνηρό. Φυσικά και για τους ίδιους που έχασαν οικογένειες, παρόλο που επέζησαν με οποιοδήποτε τρόπο, αλλά και για αυτούς τους χριστιανούς που έμειναν πίσω. Μπορείτε να καταλάβετε πόσο φρικτό είναι. Ποτέ πια. Ποτέ πια.